Εδώ βλέπουμε τη Βέτη που πήγε να σπάσει τον τάκο και εδώ έκανε εσύ κατά. Είσαι πολύ κακιά όμως. Ρε, δεν μπορώ να σηκωθώ, λερώθηκα. Έχω δεσμεύσει και το βγάλω τώρα. Έλα, καλή σου μέρα. Έλα, καλή σου μέρα. Κοίτα εδώ. Δεν είμαι πολύ σεξι. Έλα, Βέτη, πάμε να πληθούμε. Εντάξει, πάλι να. Εντάξει, εντάξει. Έλα, καλησπέρα. Βγάζει την ντομάτα, θα μυρίσει ντομάτες, μετά θα την κυνηγάνε όλες οι μύγες. Εντάξει. Εντάξει. Έλα, να σε δούμε και να το καθαρίσεις. Το καθάρισα, ρε. Αμάν. Ντομάτα. Ψίχουλα. Ρε, πώς θα το καθαρίσουμε. Πώς θα καθαριστεί, ρε. Πολύ καλά. Πάρε μια σφουγγαρίστρα. Να δεις πόσο νοικοκυρά είμαι, περίμενε. Όχι, δεν να δω τι θα κάνεις τώρα. Να δεις πόσο νοικοκυρά είμαι. Να δεις. Βλέπουμε τι κάνει, βάζει υγρό πιάτο πάνω σε σφουγγάρι και πιστεύω ότι θα πάει στον καναπέ αυτή τη στιγμή. Σφουγγαράκι ρόζα, μου ταιριάζει με δεν έχει. Βέβαια. Εννοείται. Για πάμε. Θα τα βρέξει όλα. Εντάξει, έφυγε. Θα μείνει σαβουνάδες τώρα. Θα κάνει μπουρμπουλίδες. Φαντάζεσαι. Εγιώ. Ρε, πρέπει να μαζευτούν αυτά. Είναι σκούπα. Είσαι πάρα πολύ κακός άνθρωπος που με έπαθα να δεις αυτή τη δύσκολη στιγμή. Εντάξει, τέλος. Πιστεύω τα